αυτό το κίνημα, γιατί προκλήθηκε άλλος και αντιδράσεις από κάποιες τοποθετήσεις του. Στην μαζί μας θα είναι η Ελένη Θεοχάρους, η πρόεδρος του κινήματος Αλληλεγγύη. Καλή σας μέρα, κύριε Θεοχάρους. Καλή σας μέρα, κύριε Δημητρόπουλε. Θα είναι η εκπρόσωπος τύπου της ΕΔΕΚ, η Μαρία η Παναγιώτου. Αν την έχουμε μαζί μας τη Μαρία. Καλημέρα, Μαρία μου. Καλημέρα, κύριε Δημητρόπουλε. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ. Και τελευταίος, αλλά όχι έσχατος, ο φίλτατος, ο αγαπητός μου συνάδελφος, ο Ανδρέας ο Παράσκος. Ανδρέα μου, καλή σου μέρα. Καλή σας ημέρα. Λοιπόν, να ξεκινήσω από την Ελένη Θεοχάρους. Έχει ανάψει, πήρε φωτιά το πολιτικό σκηνικό, με αφορμή κάποιες τοποθετήσεις στον ΟΣ ΔΑΜΕ, αυτού κινήματος πολιτών, το οποίο πρέπει να πούμε, κυρία Θεοχάρους, ότι ξεκίνησε έτσι, βγαίνει στους δρόμους κατά της διαπλοκής, κατά της διαφθοράς, κατά της αδικίας. Έχουν ακουστεί διάφορα συνθήματα που έχουν προκαλέσει αντιδράσεις. Μία από τις σοβαρότερες αντιδράσεις προήλθε και από το δικό σας κίνημα. Είπατε ότι δεν θα εκπλαγείτε αν έχουν σχέση και με Τούρκους τζιχαντιστές. Να το εξηγήσουμε λίγο αυτό. Ναι, βεβαίως. Να εξηγήσω πρώτα ότι ως ανεξάρτητη πλατφόρμα, αν ομοιογενής βεβαίως, αλλά οπωσδήποτε νεοφανής ανεξάρτητη πλατφόρμα που κατεβαίνει και διαμαρτύρεται για τη διαφθορά και για όλα όσα μαστίζουν τον τόπο μας, δεν μας ενοχλεί, δεν μας βρίσκει, δεν θα μπορούσαμε να τους καταδικάσουμε για αυτό το θέμα. Πολύ περισσότερο που είχαμε δει με συμπάθεια την κινητοποίηση του κόσμου, αν και κρατήσαμε αρνητική στάση λόγω των μέτρων για την πανδημία. Λόγω του ότι όσο και να είναι, εμείς δεν έχουμε αυτή την αντίληψη ότι δεν μπορεί να γίνει διασπορά με ένα πλήθος το οποίο συνοστίζεται μέσα στους δρόμους. Ναι. Το ζήτημα όμως τίθεται από τη στιγμή που βλέπουμε ανακοινώσεις που είναι σαφές ότι δεν εκπροσωπούν όλους ή εν πάση περιπτώσει υπάρχει μία κυρίαρχη ομάδα η οποία εκδίδει τις ανακοινώσεις, όπως αυτή με την κυβέρνηση στο Νότο ή του Νότου, που εν πάση περιπτώσει αυτό ήθελε να πει, την κυβέρνηση ή την συμμορία ή το καθεστώς του Νότου που εμφανίστηκε σε άλλα έγγραφα, ναι. Με αποτέλεσμα να υπονομεύεται σαφέστατα η υπόσταση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Να μου πείτε, είναι οι μόνοι που υπονομεύουν την υπόσταση της Κυπριακής Δημοκρατίας? Κάθε άλλο. Το έχουμε δει να συμβαίνει και από κυβερνητικής πλευράς. Δεν είναι αυτό το ζήτημα. Αλλά αν σκεφτούμε ότι κάποιοι άνθρωποι παλέψαμε με νύχια και με δόντια για να υπερασπιστούμε την υπόσταση της Κυπριακής Δημοκρατίας, καταλαβαίνετε ότι αυτό μας ενοχλεί ακόμη πιο πολύ. Το δεύτερο είναι αυτό το ζήτημα των λεγόμενων σύνορων. Δεν υπάρχουν σύνορα για μας στη γραμμή καταπάψεως του πυρός και σίγουρα όταν τα παιδιά της πλατφόρμας του ΝΟΣ ΤΙΑΜΕ θέλουν να περάσουν στα κατεχόμενα, περνούν από τα οδοφράγματα, δεν μπαίνουν μέσα στην νεκρή ζώνη και από όπου τους καπνίσεις έρχονται από εκεί. Συνεπώς, το να υπάρχει ένα στοιχειώδης έλεγχος για όλους αυτούς οι οποίοι διοχετεύονται καθημερινά από την Τουρκία στις ελεύθερες περιοχές, όπως πράττει η Τουρκία και προς τη Βουλγαρία και προς την Ελλάδα, χώρες, ναι, με τις οποίες διαθέτει σύνορα, με εμάς δεν έχει σύνορα ξεκάθαρα, κατέχει ένα κομμάτι της πατρίδας μας, πρέπει να υπάρχει ένα αποτελεσματικό σύστημα ελέγχου. Μας έχει προειδοποιήσει ο πρόεδρος Αλ-Σίσι. Υπάρχει δήλωση του πρόεδρου Αναστασιάδη ότι διέρχονται από τη γραμμή καταπαύσεως του πυρός τζιχαντιστές και τους έχει περιγράψει. Υπάρχει δήλωση από τον κύριο Νουρί ότι από τη γραμμή καταπαύσεως του πυρός εισέρχονται τζιχαντιστές. Έρχονται 30-40 άνθρωποι την ημέρα, δεν ξέρουμε τι είδους. Καλά, τώρα αν έρχονται τζιχαντιστές, τι φταίνε δε ως δαμέ αν έρχονται τζιχαντιστές? Δεν ξέρω αν φταίνε, σίγουρα δεν φταίνε οι τζιχαντιστές αν έρχονται οι τζιχαντιστές. Ναι. Εκείνο που λέω είναι ότι όταν παίρνονται κάποια μέτρα για την αντιμετώπιση αυτού του φαινομένου, ναι, δηλαδή της ανακοπής της ροής των τζιχαντιστών προς τις ελεύθερες περιοχές, όσο και αν κρίνονται αναποτελεσματικά με το σύρμα του, με το φράκτη του Νουρί, τη στιγμή που θα έπρεπε να υπάρχουν κάμερες, να υπάρχουν drones, να υπάρχουν δεν ξέρω φυλάκια κλπ. Καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί να θεωρεί ότι τα σύνορα τα βάζει η Κυπριακή Δημοκρατία με το τέλη του Νουρί. Μάλιστα. Και τώρα, από την άλλη, όταν, ναι, ακούστε, ναι, ναι, ακούστε, να ολοκληρώσω το σύλλογο. Ναι, ναι, παρακαλώ. Όταν υπάρχουν
διακινητές δουλέμποροι, οι οποίοι είναι και από τη μια μεριά, είναι και από την άλλη. Ποιος μου αποκλείει εμένα ότι δεν έχουν διεισδύσει μέσα σε αυτή την ανομοιογενή ομάδα, όπως σας έχω πει. Μάλιστα. Δεν, αυτή ήταν η υπόθεση και αυτή ήταν η θεωρία. Δεν είπαμε ότι οι Όσκιαμέ πάνε και παίρνουν τους το κατάλαβα. Αλλά υπάρχει όμως και μία άρνηση από μέρους των Όσκιαμέ ότι όλοι όσοι έρχονται δεν είναι τζιχαριστές, είναι αθώοι πρόσφυγες. Μακάρι να είναι αθώοι πρόσφυγες. Ο λαός μας είναι μεγαλόψυχος και το έχει αποδείξει ότι θα αγκαλιάσει και θα φροντίσει τους κυνηγημένους και τους φυγάδες. Αλλά πρέπει να έχουμε και το νου μας για αυτό που συμβαίνει. Όταν μας προειδοποιεί πρόεδρος άλλης χώρας, πρόεδρος της χώρας μας, ο Υπουργός των Εσωτερικών και άλλες πηγές αυτής της χώρας που δεν θέλω να τις αποκαλύψω αυτή τη στιγμή, καταλαβαίνετε ότι πρέπει να έχουμε διπλά και τριπλά το νου μας. Μάλιστα. Τώρα, επειδή για να είμαι δίκαιος με την κουβέντα μας, εγώ ζήτησα να είναι στην εκπομπή μας εκπρόσωπος από την κίνηση, κίνηση πολιτών ως ΔΑΜΕ, οι άνθρωποι ευγενικά αρνηθήκανε, δεν θέλανε να συμμετέχουν στην κουβέντα. Αλλά όσον αφορά το άλλο, αγαπητή Ελένη, επειδή ξέρω ότι μιλάμε με ειλικρίνεια, υπάρχουν και πολιτικοί και πολιτικές που υπονομεύουν χρόνια τώρα την οντότητα του Κυπριακού κράτους. Να είμαστε δίκαιοι. Τα ξέρουμε όλοι, εδώ ζούμε, καταλαβαίνουμε. Βέβαια, το να λες, να προκαλείς και να λες ότι είναι κυβέρνηση του Νότου είναι ένα θέμα το οποίο έχει προκαλέσει βέβαια και θέμα συζήτηση για πάρα πολύ κόσμο. Να πάω αυτό δεν με αφορά εμένα όμως, κύριε. Όχι, δεν είπα για εσάς. Και σας είπα ήδη ότι υπάρχουν και παράγοντες που είναι και στην κυβέρνηση και στην αντιπολίτευση. Και κατά καιρούς εμφανίστηκαν και προσωπικότητες που είχαν πει διάφορα. Ναι. Έτσι, το ξέρετε καλύτερα. Λοιπόν, να πάω τώρα στην ΕΔΕΚ, να πάω στη Μαρία την Παναγιώτου. Ήθελα τη δική σου άποψη για αυτό το κίνημα πολιτών, γιατί έτσι πρέπει να το δούμε. Αν προσπαθήσουμε να το κρύψουμε πίσω από άλλα πραγματάκια και να πούμε ότι είναι κάτι παρατρεχάμενοι, είναι ένα κίνημα που βρέθηκε γιατί υπάρχουν λόγοι. Τώρα, αν στην πορεία μπήκαν και άλλα πράγματα μέσα, είναι άλλη ιστορία. Λοιπόν, να απαντήσω και σε αυτό και να εξηγήσω τη θέση της ΕΔΕΚ. Κύριε Δημητρόπουλε, θεωρώ τον εαυτό μου ως άνθρωπο της δράσης και κυρίως της αντίδρασης. Mm-hmm. Με χαροποιεί ιδιαίτερα όταν βλέπω νέους ανθρώπους να διαδηλώνουν, νέους ανθρώπους να διεκδικούν, να αλλάξουν πράγματα τα οποία ως ΕΔΕΚ εδώ και χρόνια σημειώνουμε ότι πρέπει να αλλάξουν. Ναι, πρέπει να τερματιστούν οι κινήσεις που οδηγούν σε νομιμοποίηση της κατοχής, πρέπει να τερματιστεί η σύψη, πρέπει να τερματιστεί η διαφθορά. Περιμέναμε ότι αυτές οι κινητοποιήσεις θα ήταν, αν θέλετε, ένα ελπιδοφόρο μήνυμα και η αρχή για να έχουμε μαζί μας ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά θέλουν να αλλάξουν όλα αυτά για τα οποία αγωνιζόμαστε. Δυστυχώς, η πλατφόρμα των ΟΣ ΔΑΜΕ δεν αποτελεί μέρος αυτού του ελπιδοφόρου μηνύματος, αλλά πρόκειται για το δούριο ύπο μια συγκεκριμένη στρατηγική, μια συγκεκριμένη πολιτικής, η οποία έχει συγκεκριμένη στόχευση. Μια πολιτική η οποία ξεκίνησε αμέσως Μαρία, μετά. Με συγχωρείτε. Είναι καθοδηγούμενη, λέτε, όλο αυτό, έτσι είναι. Και θα εξηγήσω και θα επιχειρηματολογήσουμε πολύ συγκεκριμένα στοιχεία. Είναι λοιπόν μέρος μια συγκεκριμένη στρατηγικής, η οποία ξεκίνησε αμέσως μετά την απόρριψη του σχεδίου ΑΝΑ. Κορυφώθηκε με τη συζήτηση που έγινε γύρω από το γλωσσάρι, με μια συγκεκριμένη πολιτική που προσπάθησε να μας εξηγήσει ότι δεν πρέπει να μιλάμε για απελευθέρωση, ότι δεν πρέπει να μιλάμε για κατεχόμενα, αλλά θα πρέπει να μιλάμε πλέον με γεωγραφικούς προσανατολισμούς, δηλαδή βοράς και νότους και γεωγραφικούς διαχωρισμούς, πλευρές, να μην μιλάμε για ψευδοκράτους, αλλά να μιλάμε για τουρκοκυπριακή διοίκηση. Κύριε Δημητρόπουλε, δεν θα ανησυχούσαμε ή δεν θα αναδεικνύαμε, αν θέλετε, όλη αυτή την κατάσταση, εάν η ίδια η πλατφόρμα των ΟΣ ΔΑΜΕ δεν αυτοχαρακτηρίζεται ως πολιτική οργάνωση και αν δεν υπήρχαν συγκεκριμένα κόμματα τα οποία έχουν άμεση διασύνδεση με τη συγκεκριμένη ομάδα και αναφέρομαι πολύ συγκεκριμένα στο ΑΚΕΛ και αν δεν υπήρχαν και άλλα κόμματα όπως είναι το κίνημα των οικολόγων και το κίνημα της κυρίας Θεολόγου που έχουν στηρίξει τη συγκεκριμένη κινητοποίηση. Mm-hmm.
Δεν πρόκειται λοιπόν η αναφορά σε κυβέρνηση του Νότου ή σε κυβέρνηση στο Νότο για ένα νεανικό παρορμητισμό. Πρόκειται, όπως είπα και πριν, μέρος μιας συγκεκριμένης στρατηγικής. Και επιχειρηματολογώ με το εξής. Οι ως δαμές σκοπίμως επιλέγουν να αναφέρουν το όνομά τους με έψιλον και όχι με αφαγιώτα, διότι το ως δαμέ προέρχεται αν ανοίξετε από το λεξικό του Γιαγκολή και οποιοδήποτε λεξικό της κυπριακής διαλέξης, από το χαμέ, έτσι, για να αποφύγουν να δείξουν τη διασύνδεση της διαλέξης του με την αρχαία ελληνική. Δεύτερον, η αναφορά στην κυβέρνηση του Νότου για εμάς μας βρίσκει αντίθετους και έχουμε πει ξεκάθαρα ότι καταδικάζουμε όλο αυτό για την ΕΔΕΚ, αλλά και για κάθε Κύπριο θα έπρεπε να ήταν ξεκάθαρο πως υπάρχει η Κυπριακή Δημοκρατία και το υποκατοχήν τμήμα της. Μάλιστα. Τρίτον, αναφέρονται σε σύνορα. Χαρακτηρίζουν σύνορα και έχω εδώ τις αναστήσεις τους, το σειρματόπλεγμα το οποίο έχει τοποθετηθεί στον Αστρομερίτη. Αλλά όλες αυτές τις δεκαετίες, τα μέλη τα οποία παστίζουν σήμερα την πλατφόρμα των ΟΣΤΑΜΕ, δεν έχουν πάει να κόψουν το σειρματόπλεγμα της ντροπής, το σειρματόπλεγμα της κατοχής. Τους ενοχλεί ο εξοπλισμός της αστυνομίας και καλούν να τερματιστεί αυτός ο εξοπλισμός. Καλούν δηλαδή να τερματιστεί ο εξοπλισμός της αστυνομίας που μας προστατεύει από τρομοκράτες, βιαστές, εκβιαστές και κλέφτες. Και μάλιστα στις ίδιες τις ανακοινώσεις τους για τις διαδηλώσεις έχουν ήδη σημειώσει ότι δεν πρέπει να υπάρχει αστυνόμευση και εδώ παραθετικά να πω ότι εμείς δεν ψάχνουμε και δεν αναζητούμε ένα αστυνομικό κρατούμενο κράτος, αλλά ένα ασφαλισμένο κράτος. Ήδη λένε ότι θέλουν να αναλάβουν οι ίδιοι την περιφρούρηση και ρωτώ, ο στόχος είναι να πάρουν τον νόμο στα χέρια τους και να περάσουμε σε αναρχία? Καλά, αυτό Μαρία μου, αυτό όσοι έχουμε κάνει Ελλάδα, η περιφρούρηση εκδηλώσεων και συγκεντρώσεων από τους οργανωτές δεν είναι καινούριο φαινόμενο. Ναι. Συμβαίνει αυτό, έτσι. Αυτό που μας ανησυχεί είναι να μην προσπαθούμε να περάσουμε αυτό που έχω πει, να πάρουμε τον νόμο στα χέρια μας και να φύγουμε από αυτά τα οποία επιβάλλει η νομοθεσία. Καταμερητό αυτό που λέω. Έκτο σημείο. Καλούν τα μέλη τους να μην πηγαίνουν στρατό. Ούτε μια ώρα στρατό, φάκα απαλλαγή, όη προσοχή, αντίφα λευκόσα, μέρος της πλατφόρμας ως δαμέ. Για εμάς, σε μια ενικατεχόμενη πατρίδα, η αμυντική αποτρεπτική ισχύ, επαναλαμβάνω, είναι βασική αρχή κρατικής αξιοπρέπειας και είναι αδιανόητο να μην προστατεύουμε ήδη στοιχειοδός τουλάχιστον τον εαυτό μας. Σε ευχαριστώ. Έχω και άλλα στοιχεία, απλώς θέλω να τονίσω πάρα πολύ. Σύντομα για να πάμε στον Ανδρέα τον Παράσχο, ναι. Ναι, πολύ σύντομα θα τα πω. Η συγκεκριμένη οργάνωση δηλώνει ότι είναι κατά της βίας, αλλά είναι η ίδια οργάνωση η οποία στήριξε τις διαδηλώσεις και αυτούς που έχουν χτυπήσει στρατιώτες και εθνοφρουρούς τον περασμένο Φεβρουάριο και Μάρτιο, δηλώνει αλληλεγγύη στο δολοφόνο 17 Νοέμβρη, στο δολοφόνο Κουφοντίνα. Έχει πραγματικά, και ντρέπομαι να το δείξω, σημαίες, πανώ, με περιστέρια να αφοδεύουν στην κυπριακή και στην ελληνική σημαία, με άλλα λόγια προσπαθώντας να μας πούν ότι δεν υπάρχει κανένας σεβασμός απέναντι στο κράτος, απέναντι στο έθνος, απέναντι στην πατρίδα που χύθηκε και αίμα. Μάλιστα. Κύριε Δημητρόπουλε, παραμονές πενταμερούς είναι το λιγότερο απαράδεκτο και καταδικαστέο να έχουμε πολιτικές οργανώσεις να αναφέρονται σε Βόρεια και Νότια Κύπρο, όταν γνωρίζουμε πολύ καλά που στοχεύει η Τουρκία, στοχεύει στο να αποκτήσει Μάλιστα. την έννοια της κυριαρχικής ισότητας στα δύο κράτη. Να πάω στον Ανδρέα, τον συνάδελφό μου, τον Ανδρέα τον Παράσχο, έτσι, τη δημοσιογραφική του ήθελα, έτσι, εκτίμηση για όλο αυτό που συμβαίνει. Καλημέρα. Νομίζω ότι εάν θα ασχοληθούμε με κάτι, θα πρέπει να κάνουμε μια πολιτική ανάλυση των πραγμάτων, διότι όλα αυτά που ακούσαμε είναι θεωρίες οι οποίες έχουν διαμορφωθεί τις τελευταίες 3-4 ημέρες περί ιδουρίων ύπων, περί συγκεκριμένη στρατηγική που ξεκίνησε από το σχέδιο Ανάρτη κλπ. Λοιπόν, η πολιτική ανάλυση είναι η εξής. Και επειδή τίποτα δεν είναι τυχαίο, θα πρέπει να δούμε αυτή την προεκλογική περίοδο από πού προκύπτει ο καπνός και πώς έγινε φωτιά. Την περασμένη Πέμπτη υπήρξε μια μεγάλη δημοσκόπηση του ΛΥΚ που έδειξε ότι η κίνηση ως δαμέ έχει στήριξη από το 45% των εκλογέων. Αυτό το γεγονός
σαν σύμπτωμα θετικό πρόσημο των οικολόγων με το 6% χωρίς αναγωγή και το 5% των ανεξαρτήτων πάλι χωρίς αναγωγή, προκάλεσε την οργήλια αντίδραση του εκπροσώπου του ΕΛΑΜΟ, ο οποίος ήταν παρόν εκεί, ο οποίος κατέφυγε σε ένα, επειδή έβλεπα τη δημοσκόπηση και έπαιρνα και σημειώσεις, σε ένα πράγμα που μου θύμισε την 7ετία πατρίς, θρησκεία, οικογένεια, και χαρακτήρισε τους ως δαμέ κίνημα ξεκάθαρα αντεθνικό, κατά της θρησκείας, κατά της οικογένειας, υπέρ της παράνομης μετανάστευσης και κίνημα που δημιουργεί άλλα πρότυπα από τα πρότυπα της 1ης Απρίλη, αυτοί δηλαδή του ΕΛΑΜ, που έχουν κατά αποκλειστικότητα το προνόμιο να εκδίδουν εθνικά πιστοποιητικά προτύπων, ναι, όπως την εποχή της ΟΚΑΒΙΤΑ, γιατί εγώ την έζητα, που άνοιξε τις πόρτες στην Τουρκία. Λοιπόν, βλέποντας όλα αυτά, και να μου επιτρέψει να το σημειώσω η κυρία Θεοχάρους, την επόμενη μέρα βγήκε μπροστά στο σπριντ αυτό το προεκλογικό, με την περιβόητη εκείνη δήλωση ότι δεν θα εκπλαγούμε αν διαπιστωθούν σχέσεις των τζιχαντιστών με την κίνηση ως δαμέ. Αντιλαμβάνεστε ότι μιλούμε για μια ακραία θέση, για μια θέση η οποία εκτιμώ ότι ήταν στοχευμένη και έγινε για να μπορεί να στηθεί πάνω σε αυτό το πράγμα όλα όσα έχουμε ακούσει σήμερα για ένα κίνημα το οποίο είδαμε από τις διακηρύξεις του. Εμείς δεν τους ξέραμε, τους μάθαμε από την πρώτη πορεία εκείνη. Εγώ σημείωση ήμουν παρόν και στις τρεις πορείες, γιατί το βασικό ήταν η διαφθορά. Λοιπόν, και σε ό,τι αφορά αυτό που τώρα προκύπτει, ότι επειδή έγραψαν η κυβέρνηση στον Νότο και όλοι μιλούν για κυβέρνηση του Νότου, όσοι θέλουν να τους επικρίνουν. Λοιπόν, το βασικό σύνθημα που ήταν εκεί και είναι και στους τύπους της παλιάς Λευκοσίας είναι ότι η πράσινη γραμμή δεν είναι σύνορο. Λοιπόν, τώρα τους έχουν κάνει του Βορρά και του Νότου, τους Βορείους και τους Νοτίους, τέλος πάντων. Λοιπόν, προχωρούμε παρακάτω. Προεκλογική εκστρατεία λοιπόν. Το Γάντι έχει ρηχτεί. Μπήκε στο χορό και ο Δημοκρατικός Συναγερμός, ο οποίος είναι φυσικό, να θέλει να αυξήσει το φτωχό 19% της δημοσκόπησης. Οντολογείς, Αντρέα, ότι οι εκλογές ρυθμίζουν και τις αντιδράσεις. Φυσικά. Μπήκε χτες ο Συναγερμός στο χορό και για να μην ρίχνει αυγά σε τοίχο, έπρεπε να στοχεύσει αλλού. Δηλαδή να το πάρει στην πόλωση, χτυπώντας το ΑΚΕΛ. Λοιπόν, διότι η κυρία Θεοχάρους, όπως έδειξε η δημοσκόπηση, η αλληλεγγύη, έχει 1,5%. Την ο Κάβουρα στείλει το ζουμί του, γιατί να χτυπήσει τη Θεοχάρους ο Συναγερμός. Ναι. Λοιπόν, για να υπάρξει ζουμί χρειάζεται κόντρα με το ΑΚΕΛ. Και σε δήλωση της Πινδάρου τονίζει ότι πρόκειται για οργανωμένη στρατηγική, όπως είπε και η εκπρόσωπος της ΕΔΕΚ, και όχι μόνο υιοθετούν, αλλά ενισχύουν, λέει, την θέση της Κεντρικής Επιτροπής με διάφορες αναφορές σε καθεστώς του Νότου. Η θεσμική κρίση, λέει ο Συναγερμός, που βιώνουμε, τη λύση δεν θα τη δώσουν στην κρίση αυτή παρακλάδια και προστατευόμενες από το ΑΚΕΛ δυνάμεις του περιθωρίου. Λοιπόν, και καλούν το ΑΚΕΛ να αποδοκιμάσει δηλώσεις τελέχους του, τέλος πάντων, δεν κατάλαβα για ποιος τελέχος του μιλά, που επιχειρούν απονομιμοποίηση του κράτους. Απονομιμοποίηση του κράτους επιχείρησε αμέσως μετά το Κράς Μοντάνα ο ίδιος ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο οποίος βολιδοσκόπησε τη μισή Ηφίλιο για λύση δύο κρατών. Να σε ρωτήσω, Ανδρέα, να σε ρωτήσω κάτι. Επειδή το επίμαχο σημείο είναι αυτή η αναφορά στην κυβέρνηση του Νότου. Ναι. Αυτό από μόνο του
δεν προκαλεί ακόμα και αν είσαι φιλικά προσκύμενος σε μια τέτοια κίνηση πολιτών που βγαίνει στον δρόμο και καλά κάνει για τη διαφθορά, τη διαπλοκή, την αδικία και λες μπράβο. Δεν σου προκαλεί ένα κάπως και λες τι γίνεται εδώ πέρα. Να σου πω τι προκαλεί. Προκαλεί η σκοπιμότητα μέσα σε μια φράση που έλεγε, είναι ένα ολόκληρο κείμενο αυτό που έχουν εκδώσει οι ΟΣΔΑΜΕ, το οποίο έχει 15 αιτήματα. Λοιπόν, και μιλώντας για το σειρματόπλεγμα και μιλώντας και για την προσπάθεια διατήρησης κλειστών των, αν το θυμάμαι καλά, των σειρματοπλεγμάτων, αναφέρθηκε σε κυβέρνηση στον Νότο και το επανέλαβαν πολλές φορές και όσοι παρουσιάζονται ενάντια στην κίνηση αυτή, ενάντια σε ένα κίνημα νέων ανθρώπων τους οποίους δεν έχουμε ξαναδεί στην πολιτική σκηνή. Εγώ είμαι από το 88 στο πολιτικό ρεπορτάζ. Λοιπόν, νέων ανθρώπων οι οποίοι τώρα εμφανίζονται να έχουν γεννηθεί από την εποχή του σχεδίου ΑΝΑΝ, αυτοί έγραψαν κυβέρνηση στο Νότο και οι άλλοι το πήραν και το έκαναν κυβέρνηση του Νότου. Η ουσία δεν είναι αυτή. Η ουσία είναι το εκλογικό. Μάλιστα. Και επειδή η απονομιμοποίηση, όπως έχω πει, προκύπτει από τις βολιδοσκοπήσεις και ας με ασυζητήσει κανένας περί δύο κρατών του Προέδρου, έφτασε ο Κασουλίδης, υπουργός εξωτερικών του τότε, να βάλει τις φωνές στον Αναστασιάδη. Φαντάζει οξύμορο όταν ακούμε το σημερινό κυβερνητικό εκπρόσωπο να δηλώνει ότι εκφράζει μεγάλη απογοήτευση για το γεγονός ότι σε μια κρίσιμη περίοδο εν ώψη της πενταμερούς οργανωμένες ομάδες πολιτών χρησιμοποιούν φρασιολογία για την Κυπριακή Δημοκρατία ανάλογη, λέει ο κύριος Κούσος, εκείνη των υπονομευτών της κρατικής μας υπόστασης. Μάλιστα. Η προαγωγή λύσης δύο κρατών τι είναι, κύριε Κούσο? Μάλιστα. Δηλαδή, εμένα προσπαθούσε στο προεδρικό μέσα στο γραφείο του ο ίδιος ο κύριος Αναστασιάδης να με πείσει ότι όπως έχουν φτάσει τα πράγματα είναι πολύ καλύτερη μια λύση δύο κρατών εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό το πράγμα ξέρει ότι δεν γίνεται. Δεν μπορεί να γίνει αυτό, ναι. Και καλούμε, λέει ο κύριος Κούσος, ιδιαίτερα τα οργανωμένα σύνορα και πολιτικά κόμματα να σταθούν στο ύψος των περιστάσεων και να μην επιτρέπουν ενεργά δια της ανοχής τους ανάλογα φαινόμενα. Και εμείς, κύριε Κούσο, εκφράζουμε την απογοήτευσή μας που η κυβέρνηση της Κυπριακής Δημοκρατίας έχει εκπρόσωπο ο οποίος σύμφωνα με τον γενικό ελεγχτή ως μη έπρεπε αποφάσισε σαν δικηγορικό γραφείο να προχωρήσει απευθείας σε απευθείας ανάθεση της διαχείρισης καρτοφυλακίου μη εξυπηρετουμένων χρημάτων, δανείων του συνεργατισμού 7,5 δις σας παρακαλώ στην Αλταμίρα χωρίς να προκηρύξει διαγωνισμό κατάφεση. Είναι η έκθεση του γενικού ελεγχτή, μάλιστα. Είναι λοιπόν, η έκθεση του γενικού ελεγχτή. Σε ευχαριστώ, Ανδρέα μου, και σε ευχαριστώ. Μισό λεπτό τελειώνω. Ναι. Και λέω, ο κύριος Κούσος που πήρε τις προμήθειες από τα 7,5 δις σε μια κυβέρνηση με τα διαβατήρια των 9,5 δις μας λέει όταν ρωτείτε ότι δεν είναι ντροπή να είναι κανείς δικηγόρος και να έχει πελάτες. Μάλιστα. Λοιπόν, σε ευχαριστώ. Αντιλαμβάνεστε ότι το πολιτικό ζήτημα τώρα είναι οι εκλογές για ένα 45% που έδειξε η δημοσκόπηση και το οποίο έχει τρομάξει πολύ κόσμο διότι δείχνει μια πύλη ανοιχτή να μπαινοβγαίνει στις κάλπες. Λοιπόν, χωρίς κανείς να μπορεί να την ελέγξει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό. Να πάω τώρα έτσι να κάνουμε ένα τελευταίο γύρο. Θέλω πάρα πολύ σύντομα, γιατί έχουμε ξεπεράσει κατά πολύ το χρόνο. Θα με διευκολύνετε και εμένα. Κυρία Θεοχάρου, στις πρότασεις σας. Ναι, βεβαίως έχουν μιλήσει σχεδόν διπλάσιο χρόνο οι συνάδελφοι. Επειδή θέλω να δούμε έτσι και θα έχουμε να το ξαναπούμε πάλι. Ναι, παρακαλώ. Κατανοώ. Νομίζω ο κύριος Παράσχος αντιπολιτική ανάλυση μας περιέγραψε τη δικιά του πολιτική ιστορία και τα δικά του ιδανικά και οράματα, τα οποία έχει ταυτίσει προφανώς με τα αντίστοιχα των ΟΣΔΑΜΕ, ΟΣΤΑΜΕ κλπ. Δεν τον αδικό, τον ξέρω, είναι
είναι φίλος από χρόνια. Και είναι λογικό κάπως να συμβεί αυτό. Το λογίδριο όμως που ακολούθησε περί διαφθοράς και περί κακής πολιτικής δεν μπορεί να λέγεται σε εμάς που έχουμε πληρώσει βαρύτατο κόστος για αυτές μας τις πολιτικές και ενάντια στη διαφθορά και ενάντια στις πολιτικές για τον Κυπριακό. Όσον αφορά την φράση της αλληλεγγύης για τους τζιχαντιστές, εντάξει, να παραδεχτώ ότι μπορούσε να ήταν μια βερμπαλιστική υπερβολή, διότι χρειαζόταν μια επεξήγηση ότι πιθανόν να έχουν τη Δύση όλοι αυτοί οι οποίοι διακινούν. Εκείνο που μας ενοχλεί είναι η άρνηση της ύπαρξης επικινδύνων ανθρώπων ανάμεσα σε αυτούς που διέρχονται την γραμμή καταπαύσεως του πυρός, όπως συμβαίνει και στην Ελλάδα και όπως έχει συμβεί και στο Βέλγιο και στη Γαλλία και σε όλη την Ευρώπη. Δεν μπορώ να καταλάβω τη στιγμή που στοχευμένα και με γενική παραδοχή δεχόμαστε ότι ο Ερτοάν παίζει αυτό το παιχνίδι να το αρνιόμαστε. Το ότι είναι αποκρουστική εικόνα των οδοφραγμάτων το ξέρει ο καθένας ο οποίος έζησε λίγο την Αγγλοκρατία, έζησε τα μετέπειτα χρόνια. Δεν μας αρέσει καθόλου. Εγώ έχω συλληφθεί μέσα σε σηματοπλέγματα στην Αμόχωστο από το στρατό κατοχής με άλλους ευρωβουλευτές. Παρολίγο να συλληφθώ στην Αχυροπίδο, στην Κερίνια, δίπλα από στρατιωτική ζώνη που δήθεν ήταν στρατιωτική ζώνη ενώ ήταν τάφος αγνοωμένων όταν ψάχναμε να διαφωτίσουμε τον κόσμο. Και συνεπώς δεν μπορεί κανείς να μας λέει τι είναι το σειρματόπλεγμα και πόσο αποκρουστική εικόνα έχει. Όσον αφορά τον Κάβουρα και το ζουμί του, να πω στον κύριο Παράσχο ότι εκτός από τον Κάβουρα υπάρχουν και πάρα πολλά καβουροπόδαρα τα οποία φυσικά δεν τα βλέπει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Θεοχάρος. Μια τελευταία κουβέντα από την Μαρία την Παναγιώτη, το σύντομα, πολύ πολύ Μαρία μου. Πολύ σύντομα. Έχει υποθεί ότι πρόκειται για ένα προεκλογικό είναι από το κολέι των προεκλογικών δημοσκοπήσεων και όλων των συζητήσεων που έχουν γίνει τις τελευταίες τρεις μέρες, λέει ο κύριος Παράσχος. Θα έχω εγώ μπροστά μου ένα εξαιρετικό άρθρο της σημερινής, 17 Φεβρουαρίου 2021, που εξηγεί πλήρως ποιοι είναι οι ΟΣΔΑΜΕ. Δεν είχαμε δημοσκοπήσεις 17 Φεβρουαρίου του 2021. Συνεπώς δεν πρόκειται για προεκλογική ανησυχία. Οι αναστήσεις όσων απαρτίζουν τον ΟΣΔΑΜΕ πάνε πολύ πίσω. Ξεκινούν από το 2015. Καμία αντίδραση δεν υπήρχε από αυτούς οι οποίοι λένε ότι είναι προεκλογικό πυροτέχνημα. Αλλά αντίθετα, εγώ εξήγησα ότι πρόκειται για κομμάτι μιας στρατευμένης πολιτικής. Μας είπε ο κύριος Παράσχος ότι ξέρουμε ποιοι είναι οι ΟΣΔΑΜΕ, τους είδαμε στις τρεις διαδηλώσεις. Επαναλαμβάνω ότι από αυτά τα οποία έχω εξηγήσει και έχω πει στην πρώτη μου τοποθέτηση, δείχνουν ξεκάθαρο ότι δεν είναι μια ομάδα που ξεκίνησε εύφνης το Φεβρουάριο του 2021, αλλά είναι μια ομάδα με συγκεκριμένη πολιτική στόχευση, μια ομάδα που μπορεί να ξέρουμε τι την απαστίζουν και τι πρεσβεύουν πολιτικά, αλλά είναι μια ομάδα η οποία καλεί τα μέλη της να προσέρχονται στις διαδηλώσεις με κουκούλες για να κρύβουν τα πρόσωπά τους. Και ρωτώ δημόσια τι είναι αυτό που θέλουν να κρύψουν. Επί της ουσίας τώρα. Και ολοκληρώστε παρακαλώ, γιατί έχουμε ξεπεράσει τον χρόνο μας. Ναι. Όταν ο Γενικός Γραμματέας των Ηνωμένων Εθνών μιλούσε για εκλογές στη Βόρεια Κύπρο, η ΕΔΕΚ ήταν αυτή η οποία δημόσια βγήκε και μίλησε για απαράδεκτες δηλώσεις. Ακόμα και στην πρόσφατη συνάντηση που είχε ο πρόεδρος του κόμματος με την κυρία Σπέχα, το τόνισε αυτό. Ο κύριος Παράσχος δεν έχω δει την αυτογραφία του να σημειώνει ούτε να ενοχλείται από αυτή την αναφορά. Ούτε και άλλα κόμματα, για να είμαι ειλικρινής, το έχω δει. Αντίθετα, έχω δει εδώ ένα άρθρο του κύριου Παράσχου 28 Φεβρουαρίου του 2021, το οποίο αναδεικνύει πόσο σπουδαίο είναι το ότι θα καταλήξουμε στη λύση με μία κυριαρχία και αποφεύγει να αναφερθεί στο συγκεκριμένο ανακοινωθέν Αναστασιάδη Αέρογλου της 11ης Φεβρουαρίου του 2014, που αναφέρεται σε κυριαρχία που προέρχεται εξίσου από Ελληνοκύπρους και Τουρκοκύπρους και γνωρίζει πολύ καλά τι σημαίνει αυτό, ότι οδηγεί ξεκάθαρα στην διαίρεση της κυριαρχίας και στις δημιουργίες εθνικών δύο κράτη. Μάλιστα. Όσον αφορά τα σκάνδαλα. Όταν το κλείσουμε εδώ, παρακαλώ. Ναι. Όταν η ΕΔΕΚ αποκάλυψε τα σκάνδαλα στη Βουλή με στοιχεία, κυπριακές αερογραμμές, όταν μιλούσαμε για τα σκάνδαλα των χρηματιστηρίων και ζητούσαμε οι ένοχοι να προσαχθούν στη δικαιοσύνη, όταν μιλούσαμε ήδη από το 2014 για σκάνδαλα των πολιτογραφήσεων και των διαβατηρίων, όταν στην ίδια τη Βουλή και το 2016 καταθέσαμε συγκεκριμένο ερώτημα για να ενημερωθούμε για αυτά τα σκάνδαλα, πού ήταν όλοι αυτοί να συστρατευτούν μαζί μας,
Με άλλα λόγια, η πλατφόρμα των Ως Δαμέ, θα συμφωνήσω με τον κύριο Παράσχο, είναι προεκλογικό κομμάτι. Όχι προεκλογικό κομμάτι που αξιοποιούμε εμείς, αλλά προεκλογικό κομμάτι που αξιοποιούν τα κόμματα που την στηρίζουν τη συγκεκριμένη ομάδα για να εργαλειοποιήσουν και να εκμεταλλευτούν την οργή του κόσμου. Όχι όμως για να φτάσουμε στην κάθαρση, αλλά για να φτάσουμε στην κάλπη και να συνεχίσουμε έτσι, να οδηγούμε στη Βουλή ανθρώπους που δεν θέλουμε λύσεις και προτάσεις στην κάθαρση, αλλά μάλλον το αντίθετο αποτέλεσμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα, Αντρέα Παράσχο, 30 δεύτερα, σε παρακαλώ, έτσι, γιατί έχουμε ξεπεράσει κατά πάρα πολύ το χρόνο. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε όμως τα ζητήματα αυτά, να τα ανοίξουμε ξανά. Έχουν επιβεβαιώσει και οι δύο κυρίες ότι πρόκειται για ένα προεκλογικό παιχνίδι, το οποίο τους δόθηκε μάλιστα ιδανικά υπό τις περιστάσεις. Θεωρώ όμως ότι ο Μάης είναι κοντά. Σε ό,τι αφορά τα σκάνδαλα και τις ανακοινώσεις Αναστασιάδη Ιερογλου, αν υπάρχει ένας δημοσιογράφος ο οποίος γράφει από γενέσεως της δημοσιογραφικής του ιδιότητας για αυτά τα πράγματα, είμαι εγώ. Και για τα σκάνδαλα και για τους αγνοούμενους, όσον αφορά την ανακοίνωση Αναστασιάδη Ιερογλου, αυτό είναι μορφή στον Αναστασιάδη. Όσον αφορά τα σκάνδαλα, επίσης είναι μορφή στον Αναστασιάδη. Τώρα, πώς η ΕΔΕΚ από ένα κόμμα το οποίο ήθελε να παρουσιάζεται ως επαναστατικό έφτασε σε θέσεις οι οποίες είναι διχοτομικές, διότι το να είσαι εναντίον μιας λύσης, αυτό είναι. Λοιπόν, αυτά θα τα κρίνει ο κόσμος βέβαια, όλα αυτά τις θέσεις των κομμάτων, έτσι εδώ συζητάμε, αυτό πλησιάζει η ώρα, πλησιάζει. Λοιπόν, αγαπητοί μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, ειλικρινά το λέω. Μια πολύ ωραία κουβέντα, θα έχουμε ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους τρεις, καλή συνέχεια σας εύχομαι. Λοιπόν, πάμε τώρα γρήγορα σε ένα άλλο πολύ πολύ